Αξιότιμες κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά, χρόνια πολλά. Σαν εκπρόσωπος του Ομίλου Αντισφαίρησης Χανίων, αισθάνομαι βαθιά την ικανοποίηση που μπορέσαμε έστω και με λίγα να συμβάλλουμε στην επιτυχία της απόψινής εκδήλωσης. Όλη όμως η προσπάθεια και η τιμή ανήκει στα παιδιά της Χοροδίας των Νέων Χανίων, που όπως ξέρετε αποτελεί συνέχεια της μυθικής χοροδίας του Βενιζέλιου Ορείου Χανίων που διαλύθηκε και που με την άξια διεύθυνση του Γιώργου Καρούτσι και την πολύτιμη συμπαράσταση της κυρίας Τρουλάκη Τεράκη και της κυρίας Αϊλαμάκη μπόρεσαν να μας παρουσιάσουν το καταπληκτικό αποτέλεσμα που σε λίγο θα απολαύσετε. Θα έχουμε όλοι μας την ευκαιρία να απολαύσουμε επίσης οι πιο πολύ γνώριμες, ζεστές και γλυκές φωνές σε απαγγελία θυμάτων της κυρίας Κέτης Αλέξη και της κυρίας Ρόζας Κονταδάκη Μοντάκη. Το πρόγραμμα θα παρουσιάσει ο κύριος Σπύρος Γιωνάς. Η μόνη μου ευχή είναι αυτές οι εκδηλώσεις